ετών, γιατί μιλάμε για την ίδια ημέρα και η αλήθεια είναι ότι έχω προσκληθεί από όλα τα σχολεία όλων των δομών της χώρας, οπότε πρακτικά είναι λίγο δύσκολο να παριστούμε σε όλα. Οπότε θα λείπω δυστυχώς, δεν θα μπορώ να βρίσκομαι σε κανένα εκείνη τη μέρα. Ελπίζω την επόμενη χρονιά, την μεθεπόμενη. Βεβαίως, όταν επιστρέψεις, είσαι και φοιτήτρια. Ναι. Συνεχίζεις ακάθεκτα, όταν επιστρέψεις έχεις και τις υποχρεώσεις σου για το πτυχίο σου. Πολύ ωραία. Όλοι αυτοί εδώ, πρώτη εβδομάδα του Οκτώβρη θα σε σκέφτονται και θα κάνουν αθλητικές εκδηλώσεις, ειδικά φέτος έχοντας μία τιμή παραπάνω και όλοι μας μία τιμή παραπάνω για το χρυσό μετάλλιο που μας έφερε η Άννα Κορακάκη. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ο προπονητής και πατέρας ήτανε μαζί. Μαζί από την πρώτη μέρα που ξεκινήσαμε από τα 12 χρόνια. Από τα 12 χρόνια. Έτσι. Και ασχολήθηκε με κάτι το οποίο αγαπούσε και ο πατέρας. Πάρα πολύ. Έτσι. Και η τιμή για εσάς τους παπάδες, όταν τα παιδιά έρχονται από πίσω, είναι ακόμη μεγαλύτερη. Έτσι. Πάει να πει ότι εμείς οι μαμάδες κάνουμε καλή δουλειά. Έτσι δεν είναι? Τα παιδιά. Τα παιδιά ακολουθούν τους μπαμπάδες, όχι μόνο τις μαμάδες. Για σας τι ήταν η διοργάνωση της Ολυμπιάδας του Ρίο? Για μένα ήταν ένα όνειρο ζωής. Όνειρο ήταν πρώτα απ' όλα για μένα στο ξεκίνημά μου. Είχα μια ατυχία στους Ολυμπιακούς Αγώνες του 2004 που δεν μπόρεσα να συμμετέχω, όμως στην προολυμπιακή ομάδα. Και στη συνέχεια από το 2012 για τους Ολυμπιακούς του Λονδίνου, όπου έφτασα την κάρτα πρόκρισης για 0,1 πόντους. Αυτό μπορεί να προκάνει. Και έχασα το όνειρο να αγωνιστώ κι εγώ σε μια Ολυμπιάδα. Αλλά αυτό έγινε με τον καλύτερο τρόπο με τη συμμετοχή της χώρας μου. Και χαρά είμαστε εδώ. Είμαστε σίγουροι, φαίνεται αυτό. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Θα παρακαλέσω το Δήμα Δοξάτου, τον κύριο Δημήτρη Βαλακάκη, να έρθει εδώ στην όμορφη παρέα μας. Κυρίες και κύριοι, το Δοξάτο είναι γνωστό ότι γεννάει ήρωες. Φέτος αποδείχθηκε ότι έχει γεννήσει την μεγαλύτερη Ελληνίδα αθλήτρια όλων των εποχών. Η Άννα Κορακάκη είναι η μοναδική αθλήτρια η οποία έχει κατακτήσει 2 μετάλλια σε μια Ολυμπιακή διοργάνωση. Αυτό το οφείλει φυσικά στο αστήρευτο ταλέντο της, το οφείλει ωστόσο στον αγώνα τον οποίο τον έχει κάνει, στον πατέρα της, τον δοξατινό επίσης, τον Τάσο τον Κορακάκη και σε όλη την οικογένειά της. Η Άννα Κορακάκη και ο Τάσος Κορακάκης είναι η μεγαλύτερη απόδειξη ενός γεγονότος. Μέσα σε εποχές αντιξότητας, οι άνθρωποι αυτοί με πενιχρά μέσα προσπάθησαν επί χρόνια και βρίσκανε παντού εμπόδια. Χάρη όμως στο πείσμα τους, χάρη στην αγάπη που έδειξε ο πατέρας στο παιδί και χάρη στο ταλέντο του παιδιού, κατάφεραν όλα αυτά τα εμπόδια και τα υπερπήδησαν. Και όχι απλώς τα υπερπήδησαν, αλλά έφεραν στη χώρα μας μια διάκριση η οποία είναι πρωτοφανής. Αυτό που θέλω να πω να ευχηθώ στην Άννα, και δεν θα το ευχηθώ γιατί είναι γεγονός, μελλοντικό βέβαια, αλλά έτσι θα γίνει από εδώ και στο εξής, δεν είναι η μοναδική διάκριση που μας χαρίζει η Άννα. Είμαστε απολύτως βέβαιοι ότι τέτοιες εκδηλώσεις σαν τις σημερινές θα τις κάνουμε για πολλά χρόνια ή μάλλον καλύτερα για πολλές δεκαετίες, για να βραβεύουμε την Άννα και τον Τάσο. Αυτό που έχω να πω στον Τάσο τον Κορακάκη είναι να συνεχίσει με το ίδιο πάθος, χωρίς να κολώνει πουθενά, όπως δεν κόλωσε ποτέ πουθενά, και εύχομαι αυτό που ζει τώρα με την Άννα να το ζήσει και με τον γιο του Διονύση. Να είστε καλά, σας ευχαριστούμε που μας κάνετε. Θα κάνουμε τώρα μία απονομή.
Άννα και τον Τάσο Κορακάκη. Ευχαριστούμε πάρα πολύ που ήσασταν σήμερα εδώ. Σήμερα η Εκκλησία μας τίμησε 4 μεγάλες αθλήτριες του χριστιανικού στίβου, Άννα. Τίμησε την Αγία Σοφία και τις 3 ανήλικες θυγατέρες της. Τα ονόματά τους: πίστης, ελπίδα και αγάπη. Τα ονόματα αυτά είναι βαρμένα από τον ύμνο της αγάπης του Αποστόλου Παύλου και αποτελούν τις 3 αρετές που πρέπει να στολίζουν κάθε άνθρωπο. Άννα και Τάσο, σας ευχόμαστε να έχετε πάντοτε στην ψυχή σας αυτά τα στολίδια. Ευχαριστούμε πάρα πολύ.